πλοία που ανέβηκαν στο ουράνιο τόξο. Μια ταινία των παιδιών της Δευτέρας τάξης του Δημοτικού Σχολείου Χαβαρίου. Καλημέρα κολλητή μου. Ωραία μέρα σήμερα, Θα ήθελες να πάμε μια βόλτα? Όχι, δεν έχω όρεξη. Να πάω μόνη μου δηλαδή? Ωραία φίλη είσαι. Ναι, να πας μόνη σου. Ωραία, δεν σε ξανακαλώ ποτέ. Είσαι η χειρότερη φίλη του κόσμου. Μη με ξανακαλέσεις, δεν με νοιάζει. Ξέρεις, αυτό που κάναμε δεν ήταν και το σωστό. Ναι, ήταν λάθος αυτό που κάναμε. Συγγνώμη, καλύτερα να μην μαλώσουμε ποτέ ξανά. Ναι, έχεις δίκαιο. Συγγνώμη. Σ' αγαπώ πολύ. Είσαι η καλύτερη φίλη του κόσμου. Και εγώ σ' αγαπώ πολύ. Και θα σ' αγαπώ για πάντα και για πάντα.